Καλημέρα. Καλημέρα. Θα μας πεις λίγα πράγματα για την τάξη σου και για σένα. Ονομάζομαι Ελένη Δημητριάδη και είμαι δασκάλα στην 5η Δημοτικού. Έχω το ε6 συγκεκριμένα. Και στο πλαίσιο του EU Space εστίασες τις δράσεις του διαθεματικού σου πού, σε ποιο κομμάτι? Ξεκινήσαμε με την πλοήγηση μέσω στυλάρια με τα παιδιά που ήταν μέσα στις σχολικές μας και συγκεκριμένα εμείς ασχοληθήκαμε με τα ηλιακά ρολόγια. Ασχοληθήκατε λοιπόν με την πλοήγηση στον αρχαίο κόσμο. Ναι. Πώς οργανώσατε την τάξη σας, πώς δουλέψατε δηλαδή μέσα στην τάξη με τα παιδιά? Εμείς σαν τάξη δουλεύουμε έτσι και λίγο σε ομάδες, δηλαδή τα χρονία είναι διαμορφωμένα με αυτόν τον τρόπο, οπότε προσπαθήσαμε να δουλέψουμε ομαδικά και στο ηλιακό σύστημα και χώρισα τις ομάδες ανάλογα με τα ενδιαφέροντα. Κάναμε μια γενική συζήτηση αρχικά, βλέποντας λοιπόν τι αρέσει στον κάθε μαθητή, περίπου όσο μπορούσαμε να προσεγγίσουμε το κάθε θέμα ενδιαφέροντος, έδωσα αρμοδιότητες. Προσπαθήσαμε αρχικά να δώσουμε γενικές γνώσεις για το ηλιακό σύστημα και τους πλανήτες και όσο προχωρούσαμε, Εστιάσατε στην πλοήγηση. Τα παιδιά λοιπόν δούλεψαν στη διάρκεια της δράσης αυτής σε ομάδες. Ναι. Δουλέψατε πάλι στο πλαίσιο του διαθεματικού, δηλαδή 2 ώρες τη βδομάδα για όλο τον χρόνο, όπως και στις άλλες τάξεις? Ναι, ασχοληθήκαμε καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, 2 ώρες την εβδομάδα. Και αν χρειαζόμασταν κάποια επιπλέον ώρα, κυρίως για κάποια καλλιτεχνικά ή για τα ηλιακά ρολόγια που είναι τρισδιάστατη ή σε τρισδιάστατη μορφή, αφιερώσαμε λίγο παραπάνω. Οπότε, σε ένα τάξη ασχολήθηκε με όλο το φάσμα και στην τελική παρουσίαση οι δικές σου ομάδες ασχολήθηκαν κυρίως με την πλοήγηση στους αρχαίους κόσμους. Πολύ ωραία. Εσύ είσαι δασκάλα, οπότε δεν είχες background φυσικού, ας πούμε, ή μαθηματικού. Οπότε, πόσο εύκολο ή δύσκολο σου ήταν πρώτα απ' όλα εσύ ίδια να προετοιμαστείς για να κάνεις μια τέτοια δράση? Το υλικό δηλαδή που σου δόθηκε αρχικά ήταν αρκετό, σε βοήθησε? Πόσο εύκολο ή δύσκολο ήταν να ξεκινήσεις να δουλεύεις πάνω σε ένα θέμα διαστημικής? Εμείς, σαν εκπαιδευτικοί στο Δημοτικό, έχουμε μάθει να ασχολούμαστε με διάφορα θέματα και με μαθηματικά και με φυσική. Οπότε για μας δεν είναι τόσο δύσκολο να μάθουμε και κάτι διαφορετικό, έτσι κι αλλιώς είναι μέσα στο πλαίσιο μας. Η συντονίστριά μας έδωσε ένα υλικό το οποίο ήταν επαρκές για να μπορέσει κάθε μία να μπει στη λογική του ηλιακού συστήματος σαν διαθεματικό και εν συνεχεία κάναμε και οποιαδήποτε εκπαίδευση χρειαζόμασταν μεταξύ μας ή κάποια επιμόρφωση αν χρειαζόταν σε κάποια παράδειγμα. Χρειάστηκε να ψάξεις μόνη σου στο ίντερνετ, ας πούμε, για να βρεις έξτρα πληροφορίες? Σου ήταν εύκολο να βρεις? Ήταν εύκολο να βρω και το χρειάστηκα, γιατί θεωρώ ότι μέσα από η πανδημία μας βοηθάει για να βρούμε και περισσότερες πληροφορίες, αλλά να είμαστε κι εμείς πιο σίγουροι στο τι θα δώσουμε στα παιδιά, τι θα τους πούμε, τι θα ψάξουμε. Πρέπει και εμείς ήδη πρώτα να έχουμε ψάξει για να μπορέσουμε να κατευθύνουμε τα παιδιά. Ωραία. Τα παιδιά πώς αντέδρασαν στην ανακοίνωση ότι θα ασχοληθούν με το διάστημα? Πόσο ενδιαφέρον ή μη ενδιαφέρον τους ήταν η όλη αυτή η δράση? Εμείς σαν πέμπτη δημοτική έχουμε κάθε χρόνο αυτό το ηλιακό σύστημα, οπότε γνώριζαν από την χρονιά ότι μόλις θα έρθουν θα ασχοληθούν με αυτό και το περίμεναν, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον και τους φαίνεται και πολύ εντυπωσιακό. Έχει μια πιο επιστημονική προσέγγιση και το καταλαβαίνουν και θέλουν πάρα πολύ. Είναι η πρώτη χρονιά που κάνουν φυσική μαζί μας, είναι η πρώτη χρονιά που κάνουμε κάτι διαφορετικό και στους υπολογιστές, οπότε ήταν κάτι που περίμεναν με μεγάλη προσμονή. Είπες κάτι το οποίο είναι αρκετά σημαντικό. Είναι στο ελληνικό σχολείο η πρώτη τάξη στην οποία τα παιδιά μπαίνουν να κάνουν φυσική είναι η 5η Δημοτικού. Θεωρείς ότι τέτοιου είδους δράσεις τα βοηθάνε στο να πάρουν με πιο καλό μάτι, ας πούμε, τις θετικές επιστήμες? Πάρα πολύ το χρησιμοποιούμε. Για παράδειγμα, σε μαθηματικά και γεωγραφία κάνουμε δικλίματα και υποκλίματα τα παιδιά μετά στην πληροφορική έφτιαξαν τους πυράβλους σε μικρά πυραυλάκια μέσω ενός 3D printer. Κάναμε πειράματα που κάνουμε έτσι και στη φυσική, κάναμε και πειράματα που έχουν σχέση με το διάστημα. Άρα, από ό,τι καταλαβαίνω, σου ήταν σχετικά εύκολο να εντάξεις μια τέτοιου είδους δράση πέραν από τον χρόνο που χρησιμοποιήσεις το διαθεματικό. Σου ήταν σχετικά εύκολο να το συνδέσεις με το καθημερινό σου μάθημα. Αυτό είναι το καλό με αυτό το διαθεματικό, ότι πραγματικά είναι, όπως το λέει η λέξη, διαθεματικό. Περιλαμβάνει πάρα πολλά μαθήματα μαζί και γνώσεις τα οποία τα παιδιά και έχουν και μαθαίνουν κατά τη διάρκεια της ημέρας. Οπότε έκανε σύνδεση της δράσης του EU Space και του διαθεματικού σας. Μου είπες με μαθηματικά, με φυσική και με γεωγραφία.
και με τους υπολογιστές. Ερχόμενοι πίσω στους υπολογιστές, τα παιδιά δούλεψαν και αυτά με υπολογιστές, έτσι. Ναι, ήταν από μόνα τους έφτιαξαν τους πυράβλους από κλίμακα και έδωσαν βουλή στον εκτυπωτή να φτιάξουν πυραυλάκια. Όσον αφορά συγκεκριμένα το δικό σας κομμάτι της πλοήγησης, χρησιμοποίησαν κάποιο μέσο, κάποιο πρόγραμμα στον υπολογιστή? Χρησιμοποιήσαμε το Stellarium που χρησιμοποιείται από παλιά και ειδικά για να δουν από παλιά οι λαοί πώς να βοηθηθούν στους αστερισμούς και στις παρατηρήσεις τους. Οπότε και εγώ με τους μαθητές μου. Οπότε ναι, έκαναν μια προσομοίωση του αρχαίου κόσμου, ας πούμε, και πώς χρησιμοποίησαν τους αστερισμούς οι αρχαίοι. Όσον αφορά τώρα τις ομάδες των παιδιών, στη δική σου τάξη παρατήρησες κάποιες συμπεριφορές διαφορετικές, ας πούμε, ανάμεσα στα αγόρια και στα κορίτσια μέσα στις ομάδες? Πρόσεξες κάποια παιδιά να παίρνουν πιο πολλές πρωτοβουλίες από άλλα? Πώς ήταν το κλίμα μέσα στις ομάδες? Δεν είχαμε μεγάλες διαφορές. Αυτό που παρατήρησα περισσότερο είναι ότι στα πειράματα είχα περισσότερο ενδιαφέρον από τους μαθητές που ήταν αγόρια και σε ό,τι ήταν καλλιτεχνικό, τρισδιάστατο, κάτι που έπρεπε να ζωγραφίσουν, να γράψουν, ήταν μεγαλύτερο το ενδιαφέρον από τα κορίτσια. Χωρίς να σημαίνει ότι δεν υπήρχαν μαθήτριες οι οποίες δεν ενδιαφέρονταν για πείραμα. Άρα, καταρχήν, ο συνδυασμός λοιπόν του καλλιτεχνικού και του πειραματικού βλέπεις... Είναι αυτό που μας βοήθησε και όλες και για να φτιάξουμε όλο αυτό το... Άρα, ο συνδυασμός πολλών διαφορετικών πτυχών αυτού του μαθήματος βοήθησε και στη συνεργασία τους. Στη συνεργασία τους βοήθησε να ενταχθούν σε μια ομάδα η οποία ήταν με διαφορετικά σχέδια ο καθένας, το τι έκανε. Τα παιδιά που είχαν πιο πολύ ενδιαφέρον στο πείραμα από ό,τι, ας πούμε, στα καλλιτεχνικά και τούμπαλιν. Πώς υποστήριξαν, ας πούμε, τα παιδιά που δεν τους ενδιέφερε τόσο, ή πώς κινήθηκε δηλαδή η κάθε ομάδα εκεί, ποια ήταν η δυναμική της? Για παράδειγμα, όταν κάναμε ένα πείραμα το οποίο είχε σχέση με τον ερωτησθένη, το οποίο έγινε στην αυλή του σχολείου μας, τα αγόρια ήθελαν εξ αρχής να πούν να είναι αυτοί οι πρώτοι που είχαν κάνει τη σκιά, το πώς αλλάζει. Τα κορίτσια, κατά όλη τη διάρκεια, ήθελαν να έχουν μια απεικόνηση καλλιτεχνική και ήταν αυτές οι οποίες πρώτες πήγαν και το ζωγράφισαν και είδαμε το πείραμα που τα παιδιά μιλούσαν, το είδαμε πάνω στο χαρτί από τα κορίτσια. Αυτό λοιπόν έδιναν τα αγόρια με τους βιογράφους, έδιναν τα στοιχεία, τα κορίτσια θα τι κάνουν, θα απεικόνισαν. Σε άλλες ομάδες γινόταν το αντίστοιχο. Ναι. Δηλαδή είχε και ομάδες και τα κορίτσια ενδιαφέρονταν πάρα πολύ για τα πειράματα και τα αγόρια βοηθούσαν. Άρα υπήρχε ένας υποστηρικτικός, ας πούμε, χαρακτήρας ανάμεσα σε αυτά. Συνεργάστηκαν και συμμετείχαν όλα με μεγάλο ενδιαφέρον. Δηλαδή και αυτά που διάλεξαν το πείραμα ρώτησαν μεταξύ τους μήπως θέλεις εσύ να αναλάβεις το πείραμα. Υπήρχε μεγάλο ενδιαφέρον. Εσείς σαν εκπαιδευτικός, βλέποντας αυτήν να μην την πω πόλος, αυτή τη διαφορά ανάμεσα σε κάποια παιδιά, πώς το χειρίστηκες? Δηλαδή, τους ενθάρρυνες τα παιδιά να πάνε προς τα εκεί που τους αρέσει, τα ενθάρρυνες πιο πολύ να πάνε και σε αυτό που τα φόβαζε λίγο? Πώς το χειρίστηκες? Εγώ αυτό που ήθελα να κάνω ήθελα τα παιδιά να έχουν όλα τα ίδια δικαιώματα και να έχουν όλα, να περάσουν όλα από ένα πείραμα έστω και να έχουν την πειραματική πλευρά και την καλλιτεχνική. Οπότε αυτό που έκανα, έδωσα σε κάποιους τη δυνατότητα, σε όλους τη δυνατότητα να περάσουν από το πείραμα και μετά έδωσα επιλογές. Ωραία. Άρα ναι, μεν κάνει αυτό που σου αρέσει, αλλά δες και το άλλο, γιατί μπορεί να σ' αρέσει και αυτό. Γιατί έτσι πολλά κορίτσια παρακινήθηκαν για να κάνουν πείραμα. Είδες δηλαδή παιδιά που ενώ στην αρχή δεν πολύ ήθελαν το πείραμα. Και τα είδα και στη φυσική να αλλάζουν. Που την φοβόντουσαν κάποια κορίτσια για παράδειγμα, άλλαξαν και είπαν ναι, θέλουμε κι εμείς να μειωθούμε στα πειράματα περισσότερο. Άρα ναι, μεν τους έδωσε στην αρχή τον εφησυχασμό ότι θα ασχοληθείς με αυτό που σου αρέσει, αλλά τα ενθαρρύνουμε να δοκιμάσουν και το άλλο και πράγματι αυτό βλέπεις ότι. Βλέπω ότι δουλεύει. Άλλαξε τη συμπεριφορά. Δηλαδή είναι η πρώτη χρονιά που ασχολούμαι με αυτό, αλλά τελικά ξεπερνάμε και τελικά ενδιαφέρονται όλα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και έχει και λίγο σχέση με τον τρόπο που τα προσεγγίζουμε. Δηλαδή, είναι διαφορετικό να πάμε με ένα κλασικό μοντέλο διδασκαλίας που λέμε στα παιδιά κάνε αυτό και εκείνο και το άλλο, και είναι διαφορετικό να πάμε με ένα ανακαλυπτικό μοντέλο διδασκαλίας. Είναι πολύ σημαντικό για να καλύψει. Εσύ λοιπόν, τι μοντέλο χρησιμοποίησες για να δουλέψεις? Χρησιμοποίησες ανακαλυπτική μάθηση? Βλέπαμε πώς όλες οι δασκάλες βλέπουμε πώς δουλεύουν οι μαθητές και τι ενδιαφέρονται. Τους αφήνουμε να έχουν δοκιμάσει όλα τα παιδιά και μετά επιλέγουν. Υπήρξαν δυσκολίες καθ' όλη τη διάρκεια του μαθήματος που οφείλονται σε αυτόν τον τύπο
διδασκαλίας, δηλαδή είχες κάποιες δυσκολίες μες στην τάξη σου? Μπορώ να πω πως ευτυχώς όχι, δεν είχα. Είναι ένα θέμα το οποίο πραγματικά το έκαναν με μεγάλη χαρά και περίμεναν τη μέρα που θα έρθει για να ασχοληθούμε με οποιοδήποτε θέμα. Και τώρα που τελειώσαμε, μου λένε κυρία, γιατί να μην κάνουμε και κάτι ακόμα. Άρα τα βλέπεις ότι θέλουν να, Ναι, θέλουν πάρα πολύ. να συνεχίσουν. Και με πολύ χαρά δημιούργησαν όλο αυτό που έχουμε φτιάξει. Άρα ένα θέμα σαν το διάστημα τα ενδιαφέρει, θεωρείς? Ναι, αρκετά. Υπήρξαν παιδιά που ήρθαν να σου πούνε «Α, κυρία, θέλω να γίνω αστροναύτης ή φυσικός» Όταν ή... φτιάξαμε τα πυραυλάκια, με ρώτησαν αν μπορούν να φτιάξουν αστροναύτες με το πρόσωπό τους, είχε βγει με φωτογραφία και μου έφτιαξαν από μόνα τους αυτές μου εμένα. Ήρθα με ένα χαρτί και μου λένε «Κυρία, αυτές είναι οι ταυτότητές μας». Και είχαν βάλει αστροναύτη σε ποια χώρα θα είναι αστροναύτης, με ποια χώρα θα φύγουν. Οπότε εκεί φαίνεται ότι πήγε καλά. Πήγε αρκετά καλά όταν αρχίζουν και πηγαίνουν. Να φαντάζονται τους εαυτούς τους. Ναι. Πριν δεν νομίζω ότι υπήρχε αυτό στο μυαλό τους. Ίσως να έλεγαν πιλότος, να έλεγαν γιατρός, τα κλασικά. Τώρα έχουμε αλλάξει. Άλλοι μου λένε να ασχοληθώ με τη φυσική και να ξέρω όλα τα πειράματα να τα κάνω. Και αυτό είναι από εμάς μεγάλη χαρά. Να βλέπουν άλλες επιστήμες και να βλέπουν κάτι που πραγματικά είναι πολύ ενδιαφέρον, δύσκολο, αλλά μπορούν πραγματικά να το κάνουν. Έτσι πάντως όπως μου τα λες, νομίζω ότι το πιο μεγάλο σύν στην τάξη σου ήταν αυτή η μεταμόρφωση των παιδιών. Δηλαδή μου λες μια τάξη η οποία όχι ξαφνικά, η οποία σταδιακά άρχισε να αλλάζει πολύ. Η φυσική, εγώ θέλω να το τονίσω για τη φυσική, διεκοπείται πάρα πολύ τα παιδιά. Τους αρέσει, όπως το κάνουμε στο εργαστήριο με τα πειράματα, αλλά αυτό μας μεταμόρφωσε πραγματικά. Είναι η σωστή λέξη που χρησιμοποιήσατε, μας μεταμόρφωσε όλους. Οπότε, μάλιστα, είπαμε ότι αυτή τη δράση την κάνετε από την αρχή της σχολικής χρονιάς μέχρι το τέλος. Άρα, μπορούσες να κάνεις μια αναδρομή βλέποντας τα παιδιά σου πώς ξεκίνησαν και πώς έφτασαν στο τέλος να είναι. Αν κάνουμε σε ένα διάγραμμα, νομίζω ότι θα είχαμε μια μεγάλη γραμμή που θα ανέβαινε και κάποιοι με μου ξεκίνησαν από τρομακτικό σημείο, φοβόντουσαν όλοι και σιγά σιγά πολύ διστακτικά. Πάρα πολύ θετικά. Αν λοιπόν μπορούσες να δώσεις ένα μήνυμα στους εκπαιδευτικούς που θέλουν να κάνουν παρόμοιες δράσεις, τι θα τους έλεγες? Θα έλεγα να μην φοβηθούν κάτι καινούριο και να το κάνουν αυτό γιατί πραγματικά είναι ενδιαφέρον για τους μαθητές και θα βοηθήσει ειδικά σε αυτή την τάξη, που όπως είπαμε είναι η πρώτη τάξη που είναι επιστημονικού ενδιαφέροντος. Θα τα βοηθήσει πάρα πολύ στη φυσική, στα μαθηματικά, γιατί κάνουμε πράξεις για περιφέρεια γης, για αναλογίες. Θα βοηθηθούν και πραγματικά θα δουν να μεταμορφώνονται. Μία τάξη πιο δεμένη, πιο ομαδική. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ ωραία η συνέντευξή σου.